πετάτε εδώ μπροστά, ρε. Τι τόσο εύκολα έρχεται. Έλα πάρε γάτο. Καλά καλά. Του κάρτωσε. Βάλ' το γάτζο μέσα, μέσα στη θάλασσα. Να με φύγει άτομα. Εσύ φέρ του. Πού θα φύγει. Πού το γάτζωσα, ρε. 300 γραμμάρια. Το καημένο το ψαράκι δες, ρε μαλάκα. Βάλ' τον μέσα στο νερό, ρε σου. Ναι ρε σου λέω. Τι έγινε, ρε. Βλάκα τον άνθρωπο. Θα φύγει, ρε. Δεν φεύγει. Νίκο, σηκώσε το με την πετονιά, ρε μαλάκα τώρα, άιντε. Ρε το καημένο το ψαράκι δείτε, ρε μαλάκα. Καημένο, ρε, πού να τα χάσει το γάζο που δεν είναι. Κράτα λίγο. Αυτά δεν πιάνονται το γάζο. Τώρα θα γαμιστούμε εδώ. Και από τριπλή σαλαγιά δεν έφυγε κανένα ψάρι. Έτσι, Γιώργο, φέρ το πεσάκι, θα τσιμπηθούμε τζάμπα τώρα. Γιατί δεν σπαρταράει αυτός, ρε μαλάκα. Ξέρεις τι είναι αυτό που ψάρι είναι αυτό. Ναι. Όχι Γιώργο, θέλω μακριά τα χέρια από τις αλλαγές. Και εδώ θα μας φύγει μέσα όλους τους ρηχτομικάλους. Ποιος θα λούτσε ρε μάλακα. Πώς το πιάσε ρε. Στον κάρτουσα το πω. Θα μας φύγει μέσα. Με κάνεις τις κινήσεις τώρα. Έτσι γίνεται. Έτσι γίνεται και σου μένει πάνω και πας στο νοσοκομείο. Ρε Γιώργο, όχι χέρια αγόρι μου, όχι. Όλοι έτσι πατάνε. Ωραίος. Μην το κλωτσάζει με το ψάρι. Κάτσε ρε βλάκα απλό ρε. Έλα. Θα τσακμακώνω τώρα. Θέλω να πάω να φέρω το ντουο να γίνει εδώ της ανομαλίας. Φέρε λεφτό, φέρε. Τι να φέρω τα δύο. Αυτό εδώ κάθω τα αφήσουμε δηλαδή.